Πείτε μας σε ποια χώρα βρισκόμαστε. Ένιγμα. Για πείτε. Είμαστε στην Ελλάδα. Είμαστε στην Αθήνα. Είμαστε στη χώρα που γεννήθηκε ο πολιτισμός. Είμαστε στη χώρα που έχει γεννήσει πολύ μεγάλα αρχαία ονόματα. Τα έχουμε τιμήσει όλα τα ονόματα στους δρόμους. Όλοι οι δρόμοι εδώ είναι ιστορικά ονόματα, Ευρυπίδης, Αθηνάς, Σοφοκλέους και διάφορα άλλα τέτοια ονόματα. Έτσι. Και όλο αυτό μόνο στην πράξη. Μόνο στην πράξη. Εδώ δεν έχει τίποτα. Όλα τα μαγαζιά έχουν παραδοθεί σε ξένα χέρια. Εδώ είμαστε μία ανάσα από το Δημαρχείο της Αθήνας. Είναι εδώ δίπλα. Είμαστε στην παλιά πόλη της Αθήνας. Όλες οι παλιές πόλεις σε όλες τις χώρες είναι κόσμημα. Είναι πλακόστρωτα. Τι να σας πω. Ντρέπεσαι να περάσεις. Λοιπόν, εδώ η παλιά πόλη είναι σε άθλια κατάσταση. Έτσι. Όλα τα μαγαζιά είναι σε ξένα χέρια. Βλέπεις μόνο ξένους. Δεν υπάρχει κανένας Έλληνας να κυκλοφορεί, γιατί φοβάται πλέον. Φοβάται. Και θέλω να πω ότι σε μια τέτοια τουριστική χώρα δεν είναι μόνο το Σύνταγμα, το μοναστηράκι και η πλάκα τα τουριστικά μέρη. Εσείς αν φαντάζεστε μια τέτοια κατάσταση σε αυτή τη χώρα, μια τέτοια πόλη, είστε βαθιά γελασμένοι. Θα αφήνατε στη γυναίκα σας ή τα παιδιά σας πολιτικοί να περπατήσουν σε αυτούς τους δρόμους? Άφοβα, πείτε μας. Σας αρέσει αυτή η κατάσταση? Όλη η παλιά πόλη είναι σε ξένα χέρια. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Πείτε μας την άποψή σας. Ποιος συμφωνεί και ποιος όχι.